Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να κάνετε ένα πλήρες σπα προσώπου στο σπίτι. Χρησιμοποιώντας υλικά που έχουμε ήδη στην κουζίνα μας, θα φτιάξουμε μια απίστευτη μάσκα λάμψη με πορτοκάλι, μπανάνα και καρότο και επίσης θα φτιάξουμε και ένα peeling που απλά δεν υπάρχει. Πάμε να ξεκινήσουμε. Για τη σούπερ μάσκα λάμψης θα χρειαστούμε μισή μπανάνα, η οποία είναι πλούσια σε κάλιο, ενυδατώνει και γεμίζει τις λεπτές γραμμές, καρότο, γεμάτο με β' καροτίνη και βιταμίνη α για ανάπλαση και πορτοκάλι που έχει βιταμίνη C που θα δώσει αυτή την απίστευτη λάμψη. Σε ένα μούλτι βάζουμε τη μισή μπανάνα, ένα καροτάκι και μισό πορτοκάλι στυμμένο. Τα λιώνουμε και τα ανακατεύουμε μέχρι να γίνει μία πάστα. Απλώνουμε τη μάσκα, την αφήνουμε 15 με 20 λεπτά, θα νιώσετε το δέρμα σας να τραβάει ελαφρώς και να αναζωογονείτε. Μετά ξεπλένουμε με χλιαρό νερό. Πριν από τη μάσκα βέβαια θα κάνουμε ένα ωραίο peeling. Στο ίδιο το μείγμα θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη και μία κουταλιά της σούπας ελαιόλαδο. Η ζάχαρη απομακρύνει τα νεκρά κύτταρα, ενώ το ελαιόλαδο ενυδατώνει βαθιά και αφήνει το δέρμα μεταξένιο. Κάνουμε απλές κυκλικές κινήσεις, δεν πιέζουμε δυνατά και αφήνουμε τη ζάχαρη να κάνει τη δουλειά της. Μετά βάζουμε τη μάσκα. Αυτό ήταν. Δείτε τη διαφορά στη λάμψη του προσώπου σας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να γραφτείτε στο κανάλι μου και να πατήσετε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα σπιτικό μυστικό ομορφιάς. Γράψτε μου στα σχόλια αν τη δοκιμάσατε και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!